Αυτό είναι ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πουλιά της φύσης. Η καρακάξα, ή αλλιώς πάικα, είναι γνωστή για την εξυπνάδα και τη ξεχωριστή εμφάνισή της. Εξωτερική εμφάνιση: έχει μαύρο κεφάλι και πλάτη, λευκό στήθος και μεταλλικά γυαλιστερά φτερά. Το μήκος της μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 50 εκατοστά. Διατροφή: η καρακάξα είναι παμφάγο πτηνό. Τρέφεται με έντομα, καρπούς, μικρά ζώα, αλλά και απορρίμματα. Συχνά κλέβει αυγά ή μικρά πουλάκια από άλλες φωλιές. Νοημοσύνη: είναι ένα από τα πιο έξυπνα πουλιά στον κόσμο. Μπορεί να αναγνωρίσει τον εαυτό της σε καθρέφτη και να χρησιμοποιεί εργαλεία. Μαθαίνει, θυμάται και οργανώνει τις τροφές της. Αναπαραγωγή: χτίζει μεγάλες φωλιές από κλαδιά και λάσπη. Γεννά 5 έως 8 αυγά και τα υποάζει για περίπου 18 ημέρες. Οι νεοσσοί φεύγουν από τη φωλιά σε περίπου έναν μήνα. Κατανομή και περιβάλλον: ζει σχεδόν σε όλη την Ευρώπη και την Ασία. Στην Ελλάδα είναι πολύ συχνή και τη βρίσκουμε σε αγροτικές αλλά και αστικές περιοχές. Συμπεράσματα: η καρακάξα είναι ένα θαυμαστό πουλί που συνδυάζει ομορφιά και εξυπνάδα. Αν την παρατηρήσεις προσεκτικά, θα σε εκπλήξει με τη συμπεριφορά της.